Γεια σας. Είμαι η Μαργαρίτα. Και εγώ η Σοφία. Και βρισκόμαστε στην αυλή του δεύτερου Γενικού Λυκείου Κατερίνης. Το σχολείο μας φέτος έχει τη δυνατότητα να συμμετάσχει στο Διεθνές Μαθητικό Συνέδριο. Και όπως όλες οι υπόλοιπες ομάδες, έτσι και η δικιά μας ομάδα κλήθηκε να πραγματοποιήσει μια εργασία. Τα μέλη της ομάδας δημιούργησαν ένα pop-up book με κάποια μνημεία της Πράγας. Χωρίστηκαν σε 6 ομάδες και η κάθε ομάδα ανέλαβε τη δημιουργία μιας σελίδας στο βιβλίο. Πάμε τώρα μέσα να τους βρούμε και να τους κάνουμε μερικές ερωτήσεις. Ποιο μέρος της εργασίας αναλάβατε? Αναλάβαμε το μέρος της εργασίας που αφορά το εξώφυλλο και το πιστόφυλλο. Αποφάσισαμε να φτιάξουμε τη γέφυρα του Καρόλου. Αναλάβαμε το πύργο της Πύργης. Εμείς ασχοληθήκαμε με το αστρονομικό ρολόι της Πράγας, το οποίο είναι ένα μνημείο της πόλης που χαρακτηρίζει τον κόσμο. Η ομάδα μας ανέλαβε να κάνει το μνημείο του Φραντς Κάφκα, γιατί μας άρεσε πολύ το μνημείο, ενθουσιαστήκαμε και θέλουμε να το πραγματοποιήσουμε σαν χειροτεχνία στην εργασία. Μπορείτε να μας πείτε λίγα λόγια για το μνημείο σας? Το κτίριο σχεδιάστηκε το 1992 και ολοκληρώθηκε το 1996. Είναι αφιερωμένο σε 2 χορευτές, μια γυναίκα και έναν άνδρα, και σήμερα λειτουργεί ως κτίριο γραφείο. Η γέφυρα του Καρόλου είναι από τις πιο φημισμένες ιστορικές γέφυρες στην Ευρώπη. Βρίσκεται στον ποταμό Μονταβά, στο κέντρο της Πράγας, και η κατασκευή του ξεκίνησε το 1357 και τελείωσε στις αρχές του 15ου αιώνα. Ο πύργος της Πυρίτιδας χρησιμοποιήθηκε ως υποθήκη Πυρίτιδας. Ήταν επίσης ένα μέρος που στέφονταν οι Τσέχοι μονάρχες. Με ποιον τρόπο ακριβώς δουλέψατε? Την εργασία τη χωρίσαμε σε 3 μέρη: στην αναζήτηση εικόνων, στην έβρεση πληροφοριών και στην κατασκευή του ρολογιού. Εκτυπώσαμε τις φωτογραφίες από τη γέφυρα και 2 γάλματα και γράψαμε πληροφορίες. Είμαστε μια ομάδα 4 ατόμων. Συνεργαστήκαμε και πηγαίναμε και δουλεύαμε την εργασία είτε στα σπίτια μας είτε σε χώρους που παρήχε το σχολείο. Συνολικά μας πήρε γύρω στις 6 ώρες να ολοκληρωθεί η εργασία. Αφού βρήκαμε την ιδέα και πώς θα το κάνουμε, μετά τα πράγματα ήταν εύκολα. Προσπαθήσαμε λίγες φωτογραφίες από το έργο μας για να κάνουμε το τρισδιάστατο. Και μετά πήραμε λίγα χορτόνια για να κάνουμε αυτό το βιβλιαράκι που γράφει πληροφορίες μέσα. Η ομάδα μου και εγώ, δυστυχώς όμως δεν μπόρεσαν να παραγραφούν τα υπόλοιπα μέλη. Αναλάβαμε να βρούμε μια εικόνα και να την σχεδιάσουμε με τέτοιο τρόπο ώστε να φαίνεται σαν αφίσα. Στη συνέχεια προσθέσαμε κάποια λόγια τον τίτλο, το σήμα του σχολείου μας και του προγράμματος. Και τέλος αναλάβαμε να εκτυπώσουμε τις εργασίες μαζί με μια αφίσα που αφορά το πιστόφυλλο που αφορά τους συμμετέχοντες. Μήπως αντιμετωπίσατε κάποια προβλήματα στην πορεία? Όχι, δεν αντιμετωπίσαμε ιδιαίτερα προβλήματα. Δεν αντιμετωπίσαμε κάποιο ιδιαίτερο πρόβλημα, καθώς η συνεργασία μας κλείσει ομαλά και υλοποιήθηκε τελικά στην στόχος. Δεν αντιμετωπίσαμε κανένα πρόβλημα και η κατασκευή ήταν μια πολύ ομαλή διαδικασία. Στην αρχή είχαμε λίγο μια δυσκολία με το πώς να δημιουργήσουμε το τρισδιάστατο σχέδιο, αλλά στη συνέχεια τα καταφέραμε και όλα τα πρόσωπα της ομάδας ήταν ενεργά, οπότε η διαδικασία ήταν πολύ ευχάριστη. Ναι, αντιμετωπίσαμε ορισμένα προβλήματα κατά την εργασία. Συγκεκριμένα, θα έπρεπε όλα τα μέλη να μπορέσουν με κάποιο τρόπο να συμμετέχουν στην εργασία. Πράγμα που δεν ήταν εύκολο από το σχολείο μέσω ενός υπολογιστή. Γι' αυτό και καταλήξαμε στο να εργαστούμε ο καθένας στο σπίτι του και να συνδεθούμε διαδικτυακά, ούτως ώστε να μπορέσουμε να υλοποιήσουμε την εργασία. Τι συναισθήματα σας δημιουργήθηκαν από αυτή τη διαδικασία? Στην αρχή ήμασταν λίγο αγχωμένες για το αν θα έχουμε το θελητό αποτέλεσμα, αλλά στη συνέχεια μας δημιουργήθηκαν συναισθήματα ικανοποίησης, Χαράς, ομαδικότητας. Ήταν ευχάριστη η εμπειρία που μας δόθηκε να γνωρίσουμε τον κόσμο και την ζωή της Πράγας και ιδιαίτερα την γέφυρα του Καρόλου. Μας δημιουργήθηκαν συναισθήματα περηφάνειας, αφού ολοκληρώσαμε την εργασία με επιτυχία και γενικά είχαμε ένα πολύ ομαδικό πνεύμα. Ήταν μια πολύ ευχάριστη διαδικασία. Στην αρχή βέβαια αγχωθήκαμε λιγάκι γιατί δεν ήμασταν σίγουροι αν θα καταφέρουμε να φτιάξουμε αυτό που είχαμε σκεφτεί. Ωστόσο στη συνέχεια νιώσαμε πολύ μεγάλη ικανοποίηση που καταφέραμε να έχουμε αυτό το αποτέλεσμα. Η όλη διαδικασία αυτή αποτέλεσε ένα πολύ διασκεδαστικό γεγονός για μας και ευχάριστο, καθώς είχαμε την ευκαιρία όχι μόνο να συνεργαστούμε μεταξύ μας, αλλά και να δουλέψουμε μέσω του υπολογιστή, πράγμα που το κάνει ακόμα πιο ευχάριστο.